Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Και στο σημερινό βίντεο θα πάω rank 25 του kit, τουλάχιστον ευελπιστώ. Θα παίξουμε στο γνωστό map σε όλους μας. Ναι, σε αυτό που παίζουν όλοι με Buzz, Bull, με Rico, με Miko κάποιες φορές. Με αυτό. Και επίσης πριν λίγα λεπτά ξεκίνησε το νέο event για τον Brawl Stars, για το οποίο πρέπει να βάλουμε, δεν θυμάμαι πώς ακριβώς, pins, το λέω που πάνω και εγώ το σκέφτομαι πώς λέγονται αυτά, ναι, δεν θυμάμαι πόσα, και πρέπει να πετύχουμε ένα συγκεκριμένο αριθμό από το συγκεκριμένο pin που σας έδειξα μόλις τώρα, για να πάμε 5 legendary starter. Οπότε βάλτε όλο αυτό το pin, να το χρησιμοποιείτε όλη την ώρα, γιατί θέλω να πάρουμε αυτά τα 5 legendary starter, γιατί θέλω να πάρω τον Draco, πας και πάω τον Draco γιατί είναι σπασμένος και δεν υπάρχει καμία περίπτωση των περιπτώσεων να τον πάρω από credits. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Θα βάζουμε όλη την ώρα το το pin και αυτά. Τι αυτά δηλαδή, αυτό θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θέλουμε 14 τρόπαια και έχουμε και 2 win streak. Ναι, οκ, πήγε. Δεν έχω super και άμα μου ανοίξει θα με κάνει σουρωτήρι. Σουρωτήρι. Πώς μου κατέβηκε. Ωραία, κοντεύω για super. Δεν πρόλαβα, ωραία, κουτάκι. Έχω το star power που το ένα cube είναι 200, μου δίνει 200% περισσότερη δύναμη. Να σου πω κάτι, μου έχει εκνευρίσει τα νεύρα. Άιντε ψωχή. Η αλήθεια να σου πω την αλήθεια, ήταν αυτό τον Edgar. Όπα, μια σέλ με super νομίζω, από εκεί πέρα εγώ κάπου είναι. Η αλήθεια είναι πως θα μπω κέντρο προς το τέλος του παιχνιδιού, γιατί άμα μπω τώρα θα με κάνει μια σέλ με super και hyper charge. Γάτα ψημένη στα κάρβουνα, οπότε δεν θέλω. Επίσης μου φαίνεται πολύ... Και πήγαινε όλα τόσο ωραία. Και πετάχτηκε αυτός με γκάτζι. Πάκε το Winster, τόσο ωραία. Επίσης να θυμηθεί πως έχουμε λίγα λεπτά πριν αλλάξει το τρόπλικ, οπότε καλό είναι σιγά σιγά να τελειώνουμε, γιατί δεν θέλω και να πέσει με τα κάμποσα τρόπαια και μετά πρέπει να τον ξανανεβάσω τρόπαια, οπότε ας τον πάμε τώρα να τελειώνουμε. Ωραία, δεν ξέρω αν είναι καλή ιδέα να πάμε που έχει και πάντα. Καλή ιδέα ήταν. Δεν είναι καλή ιδέα και δεν έχει μπάζει. Και ένας ο Ρίκο, τόσο ωραία. Γενικά ο Ρίκο είναι πολύ επικίνδυνος. Θες κάτι? Εντάξει, θα βάλω κι εγώ pin, γιατί είπαμε η Φιλόθολη θα λέει τα 5 legendary star drops. Όχι ότι υπάρχει περίπτωση να πάρω τον Draco, αλλά λέμε, έχω πάρει Meg, έχω πάρει... Τι θα γίνει, θα με ακολουθάει, δεν έχει πολλή ώρα ακόμα. Άντε φίλοι. Όχι τίποτα, μπήκε super τώρα και μου ορμήξει, δεν υπάρχει σωτηρία επιβίωσης. Να τη βάλω στο μάτι. Τι θα έχεις να ορμήξεις το Miko? Εντάξει, δεν λέω, μπορεί να σου φύγει το super πιο εύκολα και εγώ μπορώ να ξεφύγω με τη super μου. Οπότε, μήπως ξέρεις να φύγεις, γιατί σε φοβάμαι και όλοι γιατί είσαι και μπας και μου ορμήξεις. Να μου σκάσεις 1000 damage μάλλον μόνο με τις πόνες σου. Από τα 4 που ρίχνεις. Αυτός ο μπας που τόσο ήθελε να φύγει, έφυγε, σκότωσε Ρίκο. Ρίκο, όχι το πιο σπαστικό παιδί σε αυτό το map. Και απλά βάρε αυτό τον τοίχο και σε πετυχαίνει και είναι στην άλλη του map. Μια σέρι με 6, τόσο ωραία. Έκανα βλακεία, ξέχασα πως υπήρχε και ο Μίκο από την άλλη μεριά. Δεν πειράζει, πήραμε 6 τρόπαια. Κάτι είναι και αυτό. Από τα 8. 10 δεν πάμε γιατί η άλλη θα πετάξει. Οκ, υπάρχει ένας δάμα και ένας κίτα φλαρκελόρι. Και 15.000 μπάζ εννοείται. Έχει ένα κουτάκι έχει. Γιατί μόνο ένα κουτάκι? Πριν είχε 3, τώρα είναι 2. Ωραία, το καλό είναι ότι έχω σούπερ. Γενικά δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά κοίτα έφαγε ένα buff στο damage του και από τότε έχει όλη την ώρα super. Είμαστε ίδιο power, είναι και αυτός power 9.
απόσταση. Ωραία, δεν θέλω να πάω να δίνω skip. Θα φύγω. Εντάξει, θα φύγω. Δεν θες. Καλά. Έλα. Ναι, ένας boss πέθανε από πουθενά. Απλά πετάχτηκε μόνο στους Έλληνες σούπερ, κάτι τέτοιο δεν κατάλαβα. Και πολύ που μου μοιάζει. Εμένα μοιάζει που όχι Λάρι και Λόρι, έλα. Σώφα. Το Dominic Super την έκανα τόσο ωραία που, τον έκανα τόσο ωραία που άλλος παραδόθηκε, είδατε. Λοιπόν, παίρνουμε 6. Για 2 τρόπα για φορά δίνω. Και δεν πεθαίνει. Άντε ψόφο. Μου κάνει το τρίξουρ με τον Buzz, ναι, που όταν τορμάς κάνει τσούπερ. Τέλος πάντων μου κάνει το τρίξουρ που σωστά μου τέλος πάντων δεν λειτουργούσε. Το πήγα, άρα είναι 25. Bombastic side-eye. Μου στείλε κάποιος με ένα σίγμα. Εντελώς άγκυρο. Άρα είναι 25 εκεί. Βγήκαμε πρώτοι. Εντελώς άγκυρο. Κατάλαβα πως έγινε. Βγήκαμε πρώτοι από το πουθενά, ενώ φαίνεται ότι θα βγούμε τέταρτη με το ζόρι. Επίσης, παιδιά, όπως είπαμε, να βάλετε όλοι το like, γιατί θέλουμε το Legendary Star Drop, γιατί μην πας και πάρουμε έστω κανένα καλό σκηνάκι. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!